Γεια χαρά σε όλους και καλώς ήρθατε σε άλλο ένα βίντεο του καναλιού. Σήμερα, όπως είδατε, έβαλα και την δημοσίευση που λέει ότι το DJI Flip όντως κυκλοφορεί την επόμενη εβδομάδα. Φαινόταν ότι πλησιάζει, όχι τόσο σύντομα, αλλά όταν βλέπεις να βγαίνουν πολλές δημοσιεύσεις, κάπου το αντιλαμβάνεσαι και λες όπου να είναι βγαίνει. Αρχίσαν λοιπόν και βγαίνανε διάφορες φωτογραφίες, όπως αυτή που βλέπουμε τώρα, με το κουτί του Flip, που το έχουν δώσει σε διάφορους content creators για δοκιμές κτλ. Θα το δείξουμε στο κανάλι άμεσα, μόλις έρθει στα χέρια μας, σίγουρα, γιατί είναι ένα drone το οποίο έχει μεγάλο ενδιαφέρον, όχι μόνο γιατί είναι περίεργο όπως το κοιτάμε, αλλά και σαν κατηγορία. Δεν ξέρω, δηλαδή, και εγώ έχω διαβάσει, έχω κάνει, αλλά δεν έχω καταλήξει τελικά πού θέλει η DJI να τοποθετήσει το συγκεκριμένο drone σαν κατηγορία. Προφανώς πηγαίνει ανάμεσα στο 4K και στο Mini 4 Pro, είναι δεδομένο, αλλά προς τα που πιο κοντά, γιατί οικονομικό δεν το λες, ακριβό δεν το λες, δεν έχει 3-axis gimbal, κάμερα έχει σαν του Mini 4 Pro, δεν έχει αισθητήρες αποφυγής εμποδίων, αλλά έχει το LiDAR μπροστά που το είδαμε πρώτη φορά στο 3S. Γενικώς έχει τους προστατευόμενους έλικες όπως είχε το Neo και όπως έχουν τα Avata και τα λοιπά, αλλά δεν είναι ακριβώς το ίδιο. Είναι μια περίεργη κατάσταση, θα την συζητήσουμε σήμερα. Το Flip λοιπόν έρχεται με αισθητήρα στην κάμερα 1/1,3 inches, 48 MP και 4K capability video στα 100 frames per second, που είναι πολύ εντυπωσιακό. Η κάμερα θα μπορεί να τραβάει σε γωνία 82,1 μοίρες, φυσικά JPEG, RAW και τα λοιπά. Αυτό που, όπως είπα και στην αρχή, είναι ότι δεν θα έχει 3-axis gimbal, θα έχει 2-axis gimbal όπως είναι το Neo, και ο ορίζοντας θα ευθυγραμμίζεται ηλεκτρονικά. Δεν μας χαλάει αυτό, φτάνει να δουλεύει καλά, γιατί στο Neo εγώ προσωπικά είδα κάποιες περίεργες συμπεριφορές, ελπίζω αυτές να έχουν διορθωθεί. Πάμε παρακάτω, θα σας δείξω και μερικές άλλες φωτογραφίες από το κουτί. Βλέπετε εδώ από την πίσω πλευρά η συγκεκριμένη συσκευασία είναι η συσκευασία με το Flip και το DJI RC2, δεν αλλάζει. Το Flip θα είναι συμβατό με Ni 2, Ni 3 και RC2, είναι OcuSync 4 λοιπόν, δηλαδή 31 λεπτά χρόνος πτήσης το DJI Flip. Το range, εντάξει, ok, CE και FCC 14 χιλιόμετρα κτλ. Πάει όσο πάει, τέλος πάντων. Άλλο καλό που υπάρχει με το Flip είναι ότι λένε, δεν έχω ακόμα επιβεβαίωση 100%, αλλά φαίνεται να είναι συμβατό με το GSM, ναι, με το module το οποίο βάζουμε και στο Mini 4 Pro και στο R3S και R3 για να δουλεύει με 4G. Φαίνεται να είναι συμβατό με αυτό. Μένει τώρα να το επιβεβαιώσουμε 100%. 16 μέτρα το δευτερόλεπτο θα είναι η ταχύτητά του, και γενικώς θα έχει, όπως έχουν όλα τώρα τελευταία και ειδικά με το OcuSync 4, πάρα πολύ μικρό latency στο feed, στο video feed. Μέσα στη συσκευασία τώρα θα υπάρχουν, το βλέπετε και εδώ όπως είναι τυλιγμένο, διπλωμένο μάλλον, όχι τυλιγμένο, θα κλείνουν οι έλικες όπως φαίνεται σε αυτή την φωτογραφία. Σίγουρα υπάρχουν δύο πακέτα. Το ένα πακέτο είναι το drone only, δηλαδή μόνο το drone και μια μπαταρία, και το άλλο πακέτο θα είναι το Fly More Combo με DJI RC2. Τώρα θα υπάρχει και με Ni 3 πακέτο, θα υπάρχει και με RC2 χωρίς μπαταρίες, που θα διαφοροποιούνται οι τιμές. Δεν το γνωρίζω αυτό ακόμα, πρέπει να το δούμε, δεν υπάρχουν αρκετές πληροφορίες για να σας πω. Φυσικά, όπως είπαμε, θα χρησιμοποιώ OcuSync 4, Bluetooth, γιατί θα πετάει και με κινητό τηλέφωνο, δεν θα χρειάζεται δηλαδή χειριστήριο. Ξαναλέω, όλες οι πληροφορίες, εκτός από αυτές που σας λέω ότι είμαι 100% σίγουρος, είναι με κάποια επιφύλαξη, γιατί πρέπει να δούμε τελικά τι θα είναι στην πραγματικότητα. Θα παίρνει κάρτα μνήμης micro SD, που είναι πολύ καλό, το Neo δεν έπαιρνε. Προτιμώ τις κάρτες, γιατί τη βγάζεις από τον drone, τη βάζεις στον υπολογιστή, κατεβάζεις τα αρχεία σου, είναι πολύ πιο εύκολο από το να έχεις τον drone δίπλα στον υπολογιστή μέχρι να κατέβουν, να κάνουν, να ράνουν. Ο LiDAR τον βλέπετε και εδώ πέρα, ο αισθητήρας, ο οποίος θα είναι για αποφυγή εμποδίων και μέρα και νύχτα, αλλά μόνο από μπροστά. Οπότε αριστερά, δεξιά, πίσω δεν θα έχουμε αισθητήρες αποφυγής εμποδίων. Βέβαια, κάτι είναι και αυτό για ένα τόσο μικρό drone, το οποίο θα είναι κάτω από 250 γραμμάρια, που σημαίνει ότι θα είναι στην κατηγορία C0. Θα έχει quick shots, όλα τα κλασικά που έχουν τα DJI drone. Εδώ πέρα το βλέπετε και από το πλάι.
Βλέπω ότι ο διακόπτης για να το ανοιγοκλίνουμε το drone θα είναι πάνω στο drone και όχι στην μπαταρία, π.χ. όπως είναι στο Mini 4 Pro που είναι πάνω στο drone. Καλά δεν το λέω? Ναι, καλά το λέω. Εδώ πέρα βλέπετε ένα demo, ας πούμε, του πώς και καλά δουλεύει ο LiDAR αισθητήρας. Ίσως το έχετε δει και στο R3S με διάφορες δοκιμές που έχουν υπάρξει στο διαδίκτυο και πράγματι είναι κάτι εντυπωσιακό. Βέβαια δεν ξέρω κατά πόσο χρησιμεύει. Θα το χρησιμοποιήσεις μία φορά, θα δεις τέλειο είναι. Έτσι είναι και με τους αισθητήρες αποφυγής εμποδίων. Στις πτήσεις μου συνήθως τους απενεργοποιώ, αλλά εντάξει, σίγουρα για τους αρχάριους κάνει δουλειά. Το χρησιμοποιείς στην αρχή και μετά ίσως σε δυσκολέψει. Εδώ πέρα βλέπουμε και τον αισθητήρα 1/1,3 ίντσες, ο οποίος είναι παρόμοιος με το Mini 4 Pro, οπότε περιμένουμε και παρόμοια αποτελέσματα, σίγουρα καλύτερα από το Neo, αυτό δεν υπάρχει περίπτωση. 31 λεπτά, εδώ πέρα είναι το πακέτο, το οποίο δεν έχω επιβεβαιώσει αν όντως θα υπάρχει. Η συγκεκριμένη φωτογραφία είναι απλά πρόμο φωτογραφία. Δηλαδή το συγκεκριμένο πακέτο είναι drone, μία μπαταρία RC2, δύο έλικες κτλ. Θα είναι δηλαδή το απλό πακέτο με χειριστήριο RC2. Δεν ξέρω ακόμα αν θα υπάρχει μόνο σε combo. Το σίγουρο είναι ότι θα υπάρχει drone only, δηλαδή μόνο το drone και combo. Τώρα θα δούμε, λογικά θα πρέπει να υπάρχει και κάποιο απλό πακέτο. Μένει 3 πακέτο, ακόμα δεν έχω δει. Εδώ πέρα είναι ο φορτιστής με τις μπαταρίες, ο οποίος είναι λίγο περίεργος, δεν έχουμε συνηθίσει, είναι καινούριο σχεδιασμός, όχι κάτι το ιδιαίτερο, όχι κάτι το φοβερό, θα μπορεί να φορτίζει 2 μπαταρίες τη φορά και όχι όλες μαζί. Και αυτά ήταν τα τελευταία νέα. Τώρα πλέον έχω αναφέρει και κάποιες τιμές μέσα στο σημείο κοινότητα του καναλιού. Θα δούμε βέβαια και όταν προσγειωθεί στα ράφια τις ακριβείς τιμές. Δεν έχει να περιμένουμε και πάρα πολύ. Την άλλη εβδομάδα βγαίνει. Δεν έχουμε λοιπόν παρά να κάνουμε λίγη υπομονή μέχρι να κυκλοφορήσει το DJI Flip στην αγορά, να το προμηθευτούμε και το κανάλι να σας το δείξει όπως κάνουμε με όλα τα drone, για να δείτε αν είναι ένα drone το οποίο ταιριάζει στη δικιά σας χρήση. Ευχαριστώ πολύ που ήσασταν για άλλο ένα βίντεο κοντά στο κανάλι. Like, subscribe, τα σχόλια σας από κάτω. Εσείς θα το πάρετε το DJI Flip? Το σκέφτεστε? Δεν το σκέφτεστε? Πώς το βλέπετε? Τι σκέψεις έχετε? Περιμένω να μου το γράψετε στα σχόλια και τα λέμε στο επόμενο βίντεο. Γεια χαρά!